Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Άρης από Greek Smartphone Community και σήμερα σας έχω πάλι ένα πολύ καλό συγκριτικό ανάμεσα σε δύο ακριβές συσκευές κλασικά, αλλά δεν θα σας πω ποια είναι πια ακριβώς. Το ένα είναι το S22 Ultra και το άλλο είναι το Pixel 6 Pro. Λοιπόν, είναι και τα δύο πάρα πολύ δυνατά, είναι και τα δύο καινούριες συσκευές. Πριν μπούμε στο συγκριτικό μας, κάντε ένα subscribe, μια εγγραφή στο κανάλι, κάντε ένα like, δείτε το βίντεο όλο και στο τέλος γράψτε μου ένα σχόλιο ποιο θεωρείτε καλύτερο κινητό από τα δύο. Να πω και ένα ευχαριστώ που έχουμε φτάσει στους 150 subscribers, εγγραφές, και ένα ευχαριστώ για τη βοήθεια του κόσμου, για τη στήριξη. Ό,τι κάνω το κάνω ερασιτεχνικά, χωρίς κάποια εταιρεία από πίσω μου, οπότε ελπίζω να το εκτιμάτε περισσότερο από ότι άλλοι YouTubers που τα παίρνουν κοντρά. Εντάξει. Λοιπόν, καλή συνέχεια και πάμε να δούμε. Και πάμε να δούμε γρήγορα γιατί έχουμε πολλές φωτογραφίες. Πρώτη φωτογραφία εδώ. Είδατε, ένα απλό κροπάρισμα, όχι πολλά τρελά πράγματα. Και εδώ ο θόρυβος είναι απελπιστικός. Αν πάω να βγάλεις φωτογραφία με αυτό, δεν θα βγάλεις. Λοιπόν, πάμε και εδώ. Εδώ ναι μεν είναι πιο θολό και εδώ έχει πιο πολύ sharpness, πιο πολύ λεπτομέρεια, αλλά ο θόρυβος είναι τραγικότατος. Και πάλι, για πάμε εδώ. Και εδώ πάλι το ίδιο, το βλέπετε. Ενώ εδώ όχι, είναι πιο smooth. Τώρα μια φωτογραφία τίγκα στο θόρυβο αλλά με λεπτομέρεια δεν νομίζω ότι μπορεί να την κάνεις κάτι, γιατί θα πρέπει να κάτσεις να την επεξεργαστείς πολύ, να την καθαρίσεις και 1002, και αν θα καθαρίσεις σε σημείο καλό που να μπορείς να το χρησιμοποιήσεις ωραία και σωστά. Δύσκολο. Εν τω μεταξύ δεν θα σας πω το κλασικό ότι δεν ξέρω ποια φωτογραφία είναι πιο κινητό γιατί δεν τα έχω δει ακόμα και τάχα μου και ιστορίες που λένε αυτοί οι επιστήμονες, οι καλοί, οι πληρωμένοι. Εγώ ξέρω ποια από τα δύο είναι, εννοείται ποιο κινητό είναι ποιο, αλλά θέλω να δω και εσάς τι θα καταλάβετε. Και εδώ πάλι βλέπουμε αρκετό θόρυβο και κάνω πολύ πιο λίγο κρόπ από ό,τι σε άλλα βίντεο που το κροπάρω μέχρι 100 κάτι. Εδώ είναι ίσα ένα διπλό κλικ στο 46%. Φαντάσου. Εδώ είναι, πάμε για zoom. Εδώ είναι επί 20 zoom. Νομίζω δεν χρειάζεται να κάνω ούτε καν crop. Εδώ είναι πολύ πιο καλή φωτογραφία, πεντακάθαρη, λες και τραβήθηκε επί 1. Πάρα πολύ καλή. Αυτή είναι επί 20, αυτή είναι επί 10 και εδώ επί 10. Εδώ θα κάνουμε ένα μικρό κορβάρισμα να δούμε έτσι, γιατί ψιλοφαίνονται το ίδιο. Και όμως δεν είναι. Πάλι εδώ βλέπετε στο φύλλωμα καμία σχέση. Έχουν μιξελάρει όλα, έχουν κολλήσει. Ενώ εδώ είναι πολύ πιο πεντακάθαρη λεπτομέρεια. Και χωρίς θόρυβο. Μπορώ να πω και τα δύο. Που είναι σπάνιο για zoom, είναι δύσκολο. Εδώ είναι επί 1. Να κάνουμε ένα μικρό κορβάρισμα. Να δούμε τι κάνουνε. Να βάλουμε λίγο εδώ. Ωραία. Εδώ θα έλεγα ότι αριστερά ναι μεν είναι λίγο πιο soft, αλλά έχει πιο καθαρή λεπτομέρεια, ενώ εδώ είναι λίγο παρά είναι sharp. Τώρα από εκεί και πέρα είναι θέμα γούστου. Εδώ έχει πιο πολύ contrast, εδώ όχι τόσο πολύ. Αυτή πάλι είναι επί 20. Να κάνουμε άλλο ένα ακρόπορις, αν και φαίνεται πεντακάθαρο ότι εδώ είναι πολύ καλύτερο. Επί 10. Πάλι αρκετή διαφορά. Βλέπετε εδώ καμία σχέση. Πολύ καλύτερο, ενώ εδώ το έχει χάσει τελείως. Και εδώ είναι η επί 1 η ίδια. Θα πάρουμε το ίδιο. Εδώ στην επί 1 φαίνεται καλύτερη αυτή εδώ. Έχει καλύτερη λεπτομέρεια. Ναι, εδώ είναι σαν κολλημένα όλα μαζί.
σαν να έχουν παστελώσει πιο πολύ. Ωραία, πάμε. Εδώ η μόνη διαφορά που θα έβρισκα είναι ότι εδώ έχει πιο πολύ contrast. Εδώ βλέπετε τα μαύρα, τα σκούρα, οι σκιές και αυτά είναι πιο έντονες. Κατά τα άλλα δεν νομίζω ότι θα έχει κάποια διαφορά. Όχι, λίγο στο χρωματισμό μόνο. Εντάξει, αυτό είναι θέμα γούστου. Για να πάμε εδώ στα λουλούδια. Λοιπόν, εδώ βλέπετε το κέντρο εδώ είναι θολωμένο. Δεν έχει χάσει το focus, απλά δεν έχει καλή λεπτομέρεια. Αν είχε χάσει το focus, έχει θολώσει πιο πολύ σημείο και με διαφορετικό στυλ. Δεν θα φαινόταν καν ελάχιστο λεπτομέρεια. Εδώ έχουμε αρκετά καλύτερη λεπτομέρεια. Λοιπόν, εδώ πολύ πιο καλά εδώ σε λεπτομέρεια. Αυτές είναι και οι δύο καθαρές από θόρυβο, δεν βλέπουμε θόρυβο, αλλά πιο καλή λεπτομέρεια εδώ αριστερά. Εδώ πάλι αριστερά πιο καθαρό, έχει πιάσει πιο καλά σε λεπτομέρεια και βλέπετε έχει και διαφορετικό μπόκε εδώ εφέ. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ αυτό το αριστερά που είναι πιο κρίμι και καλά που λένε. Εντάξει, αυτό είναι θέμα γούστου πάλι. Εδώ τώρα έχει πιάσει αριστερά πιο πολύ contrast παρά δεξιά. Και οι δύο πάρα πολύ ωραίες είναι. Να κάνουμε ένα κόκκινο να δούμε εδώ πέρα. Όχι, δεν βλέπω να έχει θόρυβο, αλλά εδώ έχει καλύτερη λεπτομέρεια σε αυτό. Στα δεξιά στο κινητό. Στο 2 δηλαδή, να το πούμε έτσι. Και πάμε βραδινές. Εδώ έχουμε λίγο ψωμί. Βραδινές, εδώ βλέπετε το φως. Έχει κάνει τρελό φλερ και πολύ θόρυβο. Ενώ εδώ το έχει ρίξει στο σκοτάδι, μάλλον δεν βλέπω θόρυβο και έχει μπαλανσάρει πολύ καλύτερα το φως, πάρα πολύ καλύτερα. Για να δούμε εδώ. Εδώ το βλέπετε, καμία σχέση στο ένα μετάλλο. Έχει πετάξει και θόρυβο εδώ πάνω λίγο, αλλά και είναι θολό αυτό το σημείο, ενώ το δέντρο εδώ πέρα είναι πεντακάθαρα, φαίνεται. Μεγάλη διαφορά. Δεν εστιάζω σε φύλλα και τέτοια τόσο πολύ, γιατί μπορεί να είναι κουνημένα μερικά. Λοιπόν, εδώ πάλι διαφορά. Δείτε εδώ τις γλάστρες. Καμία σχέση. Δεξιά πολύ καλύτερα. Αριστερά είναι θαμπομένες. Έχουν χάσει λεπτομέρεια. Εδώ. Και εδώ πάλι το ίδιο. Βλέπετε εδώ το βάθος είναι αρκετά καλύτερο σε αυτό το κινητό που είναι δεξιά. Στο 2. Όπως και εδώ. Και εδώ έχει πετάξει, εδώ έχει στα αριστερά στο 1 έχει πετάξει θόρυβο. Αρκετό. Ενώ εδώ στο 2 είναι κάπως πιο καλά και με καλύτερη λεπτομέρεια. Εδώ πήγαν και τα δύο πάρα πολύ καλά. Για το φωτισμό που υπάρχει είναι δύσκολο αυτό, πίσω φως, μπροστά σκοτάδι μαζί με φώτα. Νομίζω λίγο καλύτερα πήγε το αριστερά, το 1, εδώ στο φεγγάρι. Ναι, λίγο καλύτερα το μπαλανσάρι. Και εδώ πάμε στη λαμινάδα να δούμε. Σχεδόν τα ίδια, με τη μόνη διαφορά εδώ βλέπουμε ότι έχει αρκετό θόρυβο, ενώ εδώ δεν έχει θόρυβο και σε λεπτομέρεια είναι καλύτερο εδώ, πιο sharp. Και η τελευταία μας, εδώ πάλι το ίδιο σκηνικό, πιο sharp κατά πολύ εδώ δεξιά και εδώ αριστερά έχει πετάξει θόρυβο. Και ήρθε η ώρα να σας δείξω ποιο κινητό είναι ποιο. Λοιπόν, στα αριστερά το νούμερο 1 είναι το βλέπετε, απείραχτο, είναι απείραχτες οι φωτογραφίες, γι' αυτό φαίνεται κιόλας, Pixel 6 Pro.
Και στα δεξιά το νούμερο 2 είναι το κινητό SM, είναι Samsung, είναι το S22 Ultra. Για μένα και τα δύο τα πήγανε καλά. Στη μέρα πιο καλό πιστεύω το Pixel 6 Pro, γιατί έχει στρώσει κιόλας, περίπου δηλαδή, μην φανταστείτε ότι έχουν βγάλει κάτι τρελές ενημερώσεις στα Pixel. Η Google δεν πολύ ασχολείται με ενημερώσεις, θέλει 15 ενημερώσεις για να φτιάξει ένα μικρό πράγμα. Τώρα είδαμε το S22 Ultra, πετάει αρκετό θόρυβο το πρωί, που είναι περίεργο αυτό το πράγμα. Συνήθως τη μέρα δεν πετάνε και πετάνε το βράδυ, πολύ πιο εύκολα. Πέταξε αρκετό θόρυβο γύρω από λουλούδια, από αντικείμενα και τέτοια πράγματα. Τώρα χρωματικά είναι προς το φυσικό, δεν είναι αρκετά έντονο. Το Pixel 6 Pro πιο καθαρό, πιο smooth, αλλά και πιο λεπτομέρειες σε λουλούδια και αυτά τα αντικείμενα της μέρας. Στο zoom το S22 δεν πιάνεται, ήταν απίστευτο, και φαντάσου να πέσουν και ενημερώσεις, αν πέσουν με όρεξη. Θα κάνει τρελό zoom, θα πιστεύω θα είναι το καλύτερο zoom που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Ούτε τα Huawei που διαφημίσουν ότι είναι στο DxO Mark πρώτο, ό,τι να είναι εκεί, δηλαδή αν τους πιστεύετε θα σου πει, παιδιά, δηλαδή εντάξει, καλύτερα μην δείτε τα βίντεο μου, δεν αξίζει. Είναι ό,τι πιο ψέμα υπάρχει από αυτούς τους ανθρώπους και τους πιστεύει ο κόσμος, γιατί δεν ξέρει, δεν ψάχνει. Γι' αυτό και εγώ κάνω στο κανάλι μου μερικά συγκριτικά για να δουν αλήθεια πως είναι ακριβώς η κάθε συσκευή και όχι πως τις δείχνουν, γιατί τις περνάνε από επεξεργασία, τις καθαρίζουν, τις κάνουν 1002 μπορούν να τις κάνουν, γιατί παίρνουν μπικικίνια. Τα μπικικίνια είναι κασουί. Οπότε αυτά από μένα. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, γιατί θέλω και εγώ τη βοήθειά σας, μια στήριξη, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.